Και ενώ ακούγονται γλυκές μελωδίες από το βιολί του Χαρί Λαουρόδανου, φτάνουν τα αποτελέσματα της Επιτροπής. Και τα δύο πρώτα βραβεία, εμφάνισης και στίχου, δίνονται στο συγκρότημα «Ραντεβού στα σκοτεινά». Ποια ήταν η αντίδραση του συγκροτήματος στα Νιντζάκια? Το καρναβάλι του 1992 τελείωσε. Ο απόϊχος του όμως θα μείνει στο πέρασμα όλης της επόμενης χρονιάς. Θα δώσει τροφή για συζητήσεις και πειράγματα. Γιατί το καρναβάλι της Αγιάσου δεν είναι ένα ξεχωριστό και αυτόνομο κομμάτι της καθημερινής ζωής. Είναι η καθημερινή ζωή. Διαχέεται στο χρόνο και στις ανθρώπινες σχέσεις. Το 1993 στην Αγιάσο θα εμφανιστεί μόνο ένα καρναβαλικό άρμα, τα ψάρια. Σε αυτό συμμετέχουν άτομα που την προηγούμενη χρονιά ήταν αντίπαλοι. Όποιον φοράει και μόνο με το μεράκι και το φιλότιμο των οργανωτών γίνεται το καρναβάλι. Ας διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Έχουμε πολύ νερό. Έμεινε μουρισμένο. Μην γυρότριξέουμε, μην πιαωμένο. Έχει τι πολύ, μην βλέπετε στην Αθήνα. Νέος του χωριό σας θα γίνει κι άκτορα η πισίνα.
αδασμολόγητο. Έτσι θα δοκιμάζω. Γι' αυτό απ' τώρα με το τσιπιέσαι με ετοιμάζω. Φέρετε ζαχαρωμένο. Σύντη γυναίκα στο κεράκι. Μια μπαμπά πολύ και τράμψε, γεγονόσα τι περάσει. Η συμμετοχή ενός μόνο άρματος ουσιαστικά καταλύει ένα από τα πιο δυνατά στοιχεία του αγιασώτικου καρναβαλιού, τον ανταγωνισμό. Εμείς ακούμαστε στο πόημα που χρειάζεται τα αντοχή. Πρώτη αρχή πρέπει σαν μήκα να μειώσει συμμετοχή. Ή απ' τώρα έπουσαν προπόνιες του Κοκρίλου. Του βάλε ευρία ψηφιάς ακόμη και Μπατολίνου.